Λένε πως ο Σίγμα είναι ο εκλεκτός. Αλλά εκλεκτός από ποιον? Αλήθεια, ξέρετε τι σημαίνει, έχετε αναρωτηθεί, τι σημαίνει εκλεκτός στη σημερινή κοινωνία? Υπάρχουν διάφορες κάστες, οργανώσεις, θρησκείες ή όχι, ομάδες, οι οποίες βάζουν την ταμπέλα του εκλεκτού σε κάποιους ανθρώπους. Γενικότερα ο εκλεκτός είναι αυτός που είναι λίγο διαφορετικός από τους άλλους, αλλά όχι για λόγους ανωτερότητας ή ότι είναι κάτι παραπάνω από τους υπόλοιπους, αλλά για λόγους ότι απλά συμπεριφέρεται διαφορετικά. Και δεν συμπεριφέρεται διαφορετικά γιατί πρέπει ή γιατί το κάνει επίτηδες για να ξεχωρίζει οτιδήποτε. Είναι γιατί, ειδικά αν είναι Σίγμα, είναι ο εαυτός του αυτός. Με βάση την ψυχολογία, ίσως αυτός ο άνθρωπος ή αυτή να έχει μεγαλώσει σε έναν διαφορετικό τρόπο ζωής, διαφορετική οικογένεια, διαφορετική κοινωνία, διαφορετικές αξίες. Αυτό που τον ή την χαρακτηρίζει είναι ότι δεν ακολουθάει το πλήθος. Γιατί έχει κριτική ικανότητα, γιατί μπορεί να αντιστέκεται σε αυτά που το σύστημα, η κοινωνία, η εκπαίδευση επιβάλλει, συσσαγωγικά επιβάλλει. Για κάποιους ο εκλεκτός είναι, αν μιλήσουμε με θεολογικούς όρους, είναι αυτός ο οποίος τον έχει επιλέξει ο Θεός, ο οποίος με την παρουσία του δίνει δύναμη στους ανθρώπους του, ο οποίος έχει θετικά vibes, ο οποίος στηρίζει τους άλλους με ένα απλό βλέμμα και ένα απλό χαμόγελο, χωρίς να λέει πολλά, ο οποίος έχει κάποια χαρίσματα θεραπείας, είτε με την έννοια της παραψυχολογίας, μεταφυσικής, είτε με την επιστημονική έννοια του όρου. Γενικά ένας άνθρωπος που δίνει καλά vibes, που όλοι αναζητούν να έχουν δίπλα τους, που όλοι θέλουν να έχουν δίπλα τους. Κρατήστε αυτό. Είναι αυτός που έχει κριτική ικανότητα και δεν ακολουθεί το πλήθος. Είτε από άποψη τρόπου ζωής, είτε από άποψη το πώς δίνεται, το πώς συμπεριφέρεται. Είναι αυτός που έχει τα δικά του μέτρα και σταθμά, γιατί απλά μεγάλωσε διαφορετικά. Πώς η σιωπή είναι ανώτερη από την προβολή. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος δεν έχει στόχο να φαίνεται αυτό που βλέπουμε στα social, που κάνουμε όλοι μας. Φωτογραφίες, φίλτρα, ξανά πάλι φίλτρα, για να δείξουμε τι? Μια όμορφη στιγμή και οι υπόλοιπες 99 στιγμές από τις 100 για κάποιους ανθρώπους μέσα στη δυστυχία. Άρα τι φτιάχνουμε? Έναν ιδανικό, ψεύτικο, εικονικό εαυτό, απλά για να βλέπουν οι άλλοι και να ζηλεύουν ή να σχηματίσουν για μας μια εικόνα επιτυχίας ή οτιδήποτε άλλο. Αλλά εγώ έχω μια ερώτηση για εσάς. Η ουσία που βρίσκεται σε όλο αυτό? Η ουσία βρίσκεται στο να ξυπνάς το πρωί και να σε βλέπουν οι άλλοι σαν κάτι τέλειο γιατί απλά έχεις ανεβάσει φωτογραφίες στο Instagram με φίλτρα που δείχνουν μια τέλεια ζωή, ή να ξυπνάς το πρωί αδιαφορώντας για το αν σε ξέρουν οι όλοι ή όχι, είναι σχετικό και αυτό, απολαμβάνοντας τις καθημερινές όμορφες στιγμές όπως ένας καφές, μια βόλτα στη θάλασσα, μια αγκαλιά, ένα χάδι, μια ωραία κίνηση. Γιατί η ουσία είναι αυτό που θα σε γεμίσει. Το άλλο, το εικονικό, είναι το marketing, θα λέγαμε. Εκτός και αν ο στόχος σου είναι να πουλάς και όχι να ζεις. Προσωπική μου άποψη, όλα χρειάζονται με ισορροπία.
Σίγμα λοιπόν είναι αυτός που ζει για την ουσία χωρίς να τον νοιάζει αν φαίνεται ή όχι, αλλά ακόμη και αν επιδεικνύει τον εαυτό του που δεν το κάνει ποτέ, το κάνει με έναν διακριτικό τρόπο, έτσι ώστε ναι μεν να γίνεται αντιληπτός, αλλά να μην γίνεται κουραστικός. Και κάπου εκεί φτάνουμε στο πώς η μοναξιά γίνεται επιλογή και όχι τιμωρία. Όταν λοιπόν ζεις σε μια κοινωνία η οποία είναι της εικόνας και είναι όλα ψεύτικα, μπροστά είναι η εικόνα, η βιτρίνα και από πίσω είναι το ό,τι να είναι, πολλοί άνθρωποι αντιλαμβάνονται αυτό και το νιώθουν σαν φυλακή. Και λοιπόν επιλέγουν να αποστασιοποιηθούν και να χτίσουν τη ζωή όπως αυτοί θέλουν. Να χτίσουν την καθημερινότητά τους επιλέγοντας να κάνουν πράγματα που τους αρέσουν. Να χτίσουν τον κύκλο τους επιλέγοντας ανθρώπους που τους αρέσουν, που τους ταιριάζουν. Και πολλές φορές επειδή αυτό δεν είναι εφικτό, γιατί το περιβάλλον του γύρω είναι διαφορετικό, πολλές φορές ο Σίγμα επιλέγει τη μοναξιά. Και τότε η μοναξιά γίνεται επιλογή και όχι τιμωρία. Τότε ο Σίγμα μπορεί να καθίσει, να σκεφτεί, να βοηθήσει τον εαυτό του να εξελιχθεί μέσα από γνώσεις, εμπειρία και πράξη. Μέσα από ενδοσκόπηση. Ο πραγματικός Σίγμα δεν χρειάζεται χειροκρότημα. Γιατί πολλές φορές το χειροκρότημα είναι ψεύτικο. Ο κόσμος σε χειροκροτά για κάτι που έκανες, γιατί προβάλλεις αυτό που αυτοί θα θέλανε. Και την άλλη μέρα σε ξεχνάει. Και μπορείς να κάνεις άλλα 10 πράγματα τα οποία δεν έχουν χειροκρότημα, τα οποία όμως είναι σημαντικά τόσο για σένα, όσο και για τους άλλους. Σκέψου λοιπόν τι έχει αξία για σένα και τι έχει ουσία για σένα. Το χειροκρότημα είναι ανεξάρτητο, έρχεται ή όχι. Σημασία έχει εσύ να χειροκροτείς τον εαυτό σου, γιατί σε ικανοποιεί μέσα σου αυτό το οποίο κάνεις. Ο εκλεκτός δεν φαίνεται. Φαίνεται όταν λείπει. Δεν προωθεί τον εαυτό του για να φαίνεται τόσο πολύ. Αλλά επειδή η διαφορετικότητα του τρόπου σκέψης και του χαρακτήρα του ακριβώς είναι διαφορετική, άρα και σπάνιη, όταν απομακρύνεται από ανθρώπους και καταστάσεις, λείπει από τους υπόλοιπους. Τουλάχιστον από αυτούς που έχουν συνείδηση, γιατί υπάρχουν και ασυνείδητοι που δεν τους νοιάζει τίποτα παρά μόνο ο εαυτός τους και η εικόνα τους, τίποτα άλλο. Όταν λοιπόν αυτός που έδινε τα πάντα με το δικό του τρόπο ή βοηθούσε με το δικό του τρόπο φύγει, απομακρυνθεί, εξαφανιστεί, τότε κάποιοι θα καταλάβουν την αξία του και τότε είναι που θα λείπει. Ο εκλεκτός δεν φαίνεται, αλλά φαίνεται όταν λείπει. Καλό βράδυ.